καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην τρίτη εκπομπή από το Series 24 Sport. Μια εκπομπή που είναι αφιερωμένη στον Παύλο Άμμο, το νέο μεταγραφικό απόκτημα του Πανσεραϊκού, όπου ήρθε στο αεροδρόμιο Μακεδονία της Θεσσαλονίκης, εδώ που βρισκόμαστε. Καλησπέρα σας λοιπόν από το αεροδρόμιο Μακεδονία. Εδώ περιμένουμε την άφιξη του Παύλο Άμμο, του Ισπανού, κυρίως στο αεροδρόμιο. Και καλοκαίρι, πολλοί επιλέγουν τις καλοκαιρινές τους διακοπές. Όμως οι φίλαθλοι έχουν τη δική τους κάψα. Περιμένουν τους παίκτες, τους οποίους πρόκειται να αποκτήσει κάθε ομάδα. Έτσι λοιπόν, μια μεταγραφή αεροδρομίου είναι αυτή που κάνει ο Πανσεραϊκός με τον Παύλο Άμμο, ο οποίος φτάνει τα ξημερώματα της Δευτέρας στη Θεσσαλονίκη για λογαριασμό του Πανσεραϊκού. Αναμφισβήτητα, πολλά μέσα μαζικής ενημέρωσης μιλούν για μια μεγάλη μεταγραφή για τον Πανσεραϊκό, η οποία έχει κοστίσει και ακριβά, αλλά και τον παίκτη τον οποίο ήθελαν τόσο ο Ολυμπιακός όσο και ο Παναθηναϊκός. Ο Παύλο Άμμο, ο οποίος είναι αμυντικός, αναμένεται να βοηθήσει πάρα πολύ την προσπάθεια της ομάδας στην φετινή Super League. Πάντως, να πούμε ότι υπάρχουν και αρκετές πληροφορίες που συνοδεύουν τον παίκτη ότι θα είναι ένας ηγέτης. Αυτό φέρεται να του είπε ο πρόεδρος του Πανσεραϊκού, ο Πέτρος Θοδωρίδης, να έρθει δηλαδή να βοηθήσει έτσι ώστε η ομάδα να πετύχει τον στόχο της, που δεν είναι άλλο από την παραμονή. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλοι ποδοσφαιριστές οι οποίοι δοκιμάζονται στον Πανσεραϊκό και θα τα πούμε και στη συνέχεια της εκπομπής. Όμως δεν είναι η πρώτη φορά που ο Πανσεραϊκός έχει σχέση με το αεροδρόμιο Μακεδονία. Πρόσφατα και μετά την νίκη με τον Όφη υπήρξαν αρκετοί φίλαθλοι του Πανσεραϊκού οι οποίοι ήρθαν εδώ και πανηγύρισαν αυτό το 0-1 στην Κρήτη, που είχε δώσει βέβαια και την νίκη της ομάδας στο γιατί που λέει απέναντι στον Όφη, όπως επίσης και την άνοδο μέσα από τη διαδικασία των play-off. Βέβαια και για το Hugo Bros, μια χρονιά πριν, όταν η ομάδα ήταν στη Super League, είχαν έρθει αρκετοί φίλαθλοι και παρακολούθησαν την άφιξη του Βέλγου προπονητή εδώ στο αεροδρόμιο Μακεδονία. Ας μην ξεχνάμε ότι κάποια χρόνια πριν για την άφιξη του Λάγιος Ντέρταρη υπήρξαν και εκπρόσωποι μέσω μαζικής ενημέρωσης, αλλά και φίλαθλοι του Πανσεραϊκού που ήθελαν να δουν τον Λάγιο Ντέρταρη από κοντά ως προπονητή πριν από 6 χρόνια του Πανσεραϊκού. Τώρα, σε ό,τι αφορά τους παίκτες που δοκιμάζονται, η ομάδα ολοκλήρωσε το βασικό στάδιο της προετοιμασίας και περιμένει τα φιλικά παιχνίδια του Αυγούστου. Θα πούμε και στις επόμενες εκπομπές πολλά περισσότερα. Υπάρχει ένα φιλικό με την Καβάλα εκτός έδρας στη 1 του μήνα, αλλά υπάρχει ένα παιχνίδι στις 17 του μηνός για τους παίκτες που δοκιμάζονται. Να πούμε ότι ο Γέρο Μπέλο μπορεί να έχει πετύχει το πρώτο γκολ στο φιλικό με την ΑΕΠ Άφο που το έχετε δει από το Series 24 Sport. Όμως από εκεί πέρα καλύπτει θέση ξένου και μέχρι στιγμής δεν φαίνεται και δεν προκρίνεται η πρόθεση και από τους δικούς και από το εθνικό τύπο για να αποκτηθεί. Υπάρχει ο Βρούτσινα, ο οποίος είχε εξασφαλίσει μία άδεια, θα επιστρέψει, αλλά και αυτός όμως εκφράζει δυσκολίες για να αποκτηθεί. Όπως επίσης και άλλοι παίκτες όπως ο Παύλο. Έτσι λοιπόν υπάρχουν αρκετοί.